Αυτή τη στιγμή έχουμε μπροστά μας το δυνατότερο ραλί της Ευρώπης. Από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Αν ήταν μυαλό θα ήταν πρίτανη. Αν ήταν πολίτευμα θα ήταν βασιλευόμενη τροχοκρατία. Από χρώμα κίτρινο, σαν πυρακτωμένο φεγγάρι που διψάει να έρθει το πρωινό να παραδώσει τα κλειδιά στον ήλιο. Ένα εργαλείο που το συγκρίνω με την Οκτωβριανή Επανάσταση στο χώρο του αυτοκινήτου. 500 άλογα χρυσοντημένα με ροδοπέταλα. Για το δυναμίτι αυτόν είμαι σίγουρος ότι στην Γεμάλα στην Ινδία θα προσέφουμε τα 10.000 πιστείο κλαδών. Για να κάτσει συνοδηγός του δεν πρέπει να έχει αιμορροίδες, στάνταρ. Οι αλλαγές του Σαλμάν του δείχνουν ένα τρομερό κυκλοφορικό Ιάπωνα δρομέα σε Ολυμπιακούς του Σεούλ. Η ροπή του θυμίζει ακροβάτη σε τσίρκο του Μεξικό, τι άλλο να πω. Οι εναρτήσεις του είναι σαν κολόνες στο μαρμάρο του Παρθενώνα σε αγγλικό μουσείο φυλαγμένες. Το εσωτερικό του είναι σαν το χολ του πατρικού του Ζιντάν στο Παρίσι, του ποδοσφαιριστή του μεγάλου. Το τιμόνι του είναι σαν να έχει κάνει τάμα στην Παναγιά τη Τίνου την καθοδηγήτρια. Τι να πω, αυτό το έργο πρέπει να είναι του Μανέ στάνταρ, άμα ήταν πίνακα ζωγραφικής. Έχει ανοίγματα ξηράφι, σαν 4 λεπίδες που ξυρίζουν ακόμα και βαρυπινίτη στις φυλακές Μαλανδρίνου. Σου λέω δεν υπάρχουν και άτομα πολλά να βρεθούν και αντιμέτωποι τώρα. Ναι. Σε αυτό το αμάξι. Και τι να πάρεις, πες μου, να πάρω Evo. Τα έχουμε για την πλάκα. Την πλάκα όλα. A few moments later.